Όταν αρχίζουν να εμφανίζονται μικρές καφέ-κοιλίδες στα χέρια, το πρόσωπο ή το ντεκολτέ, το μυαλό μας πάει αμέσως στο πέρασμα του χρόνου. Όμως, η ηλικία δεν είναι πάντα η αιτία. Μια συχνά παραγνωρισμένη έλλειψη μπορεί να ευνοήσει την εμφάνισή τους. Η έλλειψη σεληνίου. Ας δούμε γιατί αυτό το μεταλλικό στοιχείο είναι τόσο σημαντικό για την επιδερμίδα και πώς μπορούμε να το προσλάβουμε φυσικά. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούρια βίντεο. Τι είναι το σελήνιο? Το σελήνιο είναι ένα ιχνοστοιχείο, δηλαδή ένα μέταλλο που υπάρχει σε πολύ μικρές ποσότητες στο σώμα μας, αλλά είναι απαραίτητο. Το σώμα δεν μπορεί να το παράγει μόνο του. Πρέπει να το λαμβάνουμε καθημερινά μέσω της διατροφής. Το όνομά του προέρχεται από την ελληνική λέξη σελήνη. Ο Σουηδός χημικός Jöns Jakob Berzelius το ανακάλυψε το 1817 και το ονόμασε έτσι θέλοντας να κάνει έναν ποιητικό παραλληλισμό με το στοιχείο τελούριο από το λατινικό τέλους που σημαίνει γη. Τελούρε γη, σελένιουμ σελήνη. Τότε κανείς δεν γνώριζε τον ρόλο του στον οργανισμό. Μόνο αργότερα ανακαλύφθηκε η σημασία του για την υγεία των κυττάρων, τη λάμψη της επιδερμίδας, τη λειτουργία του θηρεοειδούς και την ανοσία. Συνοπτικά, το σελήνιο είναι ένα διακριτικό μέταλλο με ποιητικό όνομα, αλλά απαραίτητο για να παραμείνουμε υγιείς. Γιατί είναι σημαντικό για την επιδερμίδα? Το σελήνιο λειτουργεί ως φυσικό αντιοξυδωτικό. Βοηθά στην εξουδετερώση των ελεύθερων ριζών που ευθύνονται για την πρόωρη γύρανση των κυττάρων. Προστατεύει την επιδερμίδα από εξωτερικές επιθέσεις, ρύπανση, οξυδωτικό στρες ή περιόδια ακτινοβολία. Προλαμβάνει την εμφάνιση των χρωματικών κοιλίδων που σχετίζονται με την ηλικία και το στρες. Ένα καλό επίπεδο σεληνίου συμβάλλει σε πιο ομοιόμορφη, ελαστική και ανθεκτική επιδερμίδα απέναντι στον χρόνο. Τα ωφέλη του σεληνίου για το σώμα. Το σελήνιο δεν είναι πανάκια, αλλά παίζει πολλούς σημαντικούς ρόλους. 1. Επιβραδύνει τη γύρανση της επιδερμίδας. Χάρη στην αντιοξυδωτική του δράση, μειώνει τις βλάβες από τις ελεύθερες ρίζες. Αποτέλεσμα, πιο ελαστική επιδερμίδα, λιγότερες κοιλίδες, πιο ομοιόμορφος τόνος. 2. Υποστηρίζει τις γνωστικές λειτουργίες. Συνδέεται με καλύτερη λειτουργία του εγκεφάλου, ειδικά σε μεγαλύτερες ηλικίες. Μνήμη, συγκέντρωση, προσοχή. 3. Ενισχύει την άμυνα του οργανισμού. Συμβάλλει στην καλή λειτουργία του ανοσοποιητικού. Βοηθά στην αντιμετώπιση λοιμόξεων, ιώσεων και κόπωσης. 4. Ρυθμίζει τον θηρεοειδή. Ο μεταβολισμός, η θερμοκρασία και η ενέργειά μας εξαρτώνται από τον θηρεοειδή. Για να λειτουργεί σωστά, χρειάζεται σελήνιο, ειδικά για την παραγωγή βασικών ορμονών. Η έλλειψη μπορεί να προκαλέσει δυσλειτουργίες, κυρίως στις γυναίκες. 5. Προστατεύει τα αγγεία. Μειώνει την οξύδωση των λιπών στο αίμα, που αποδυναμώνει τις αρτηρίες και ευνοεί τις εναποθέσεις. Αποτέλεσμα, προστασία του καρδιαγγειακού συστήματος μαζί με σωστή διατροφή και άσκηση. Σημάδια έλλειψης σεληνίου. Η έλλειψη μπορεί να περάσει απαρατήρητη για καιρό, αλλά κάποια σημάδια πρέπει να σας κινητοποιήσουν, όπως ανεξήγητη κόπωση, εύθραυστα νύχια, σαμπαμαλιά ή τριχόπτωση, ξηρή, τραχιά επιδερμίδα ή χρωματικές κοιλίδες, δυσκολία συγκέντρωσης, χαμηλή διάθεση, ευαισθησία σε λοιμώξεις και ιώσεις. Αν έχετε αμφιβολίες, ένας απλός αιματολογικός έλεγχος σε ένα καλό εργαστήριο μπορεί να δώσει απαντήσεις. Θα βρείτε σελήνιο από φυσικές πηγές. Το σελήνιο υπάρχει σε πολλές τροφές που μπορείτε να εντάξετε εύκολα, όπως βραζιλιάνικα καρύδια, πολύ πλούσια, 1 με 2 την ημέρα αρκούν. Θαλασσινά και ψάρια, σαρδέλα, τόνος, πλατύψαρα, στρίδια, γαρίδες. Αυγά και κοτόπουλο. Μανιτάρια, σιτάκε, λευκά. Όσπρια και δημητριακά ολικής άλεσης. Φακές, καστανορίζι, ψωμί ολικής. Συμπέρασμα. Το
Το σελήνιο είναι ένα διακριτικό αλλά απαραίτητο μέταλλο. Βοηθά την επιδερμίδα να γερνά πιο όμορφα και ενισχύει τις φυσικές άμυνες του οργανισμού. Και τα καλά νέα, αρκούν 2 βραζιλιάνικα καρύδια την ημέρα ή λίγο ψάρι, αυγά ή δημητριακά ολικής και οι καθημερινές σας ανάγκες καλύπτονται. Δεν χρειάζεται να ξοδευτείτε ή να αλλάξετε τα πάντα. Απλώς να κάνετε τις σωστές επιλογές την κατάλληλη στιγμή. Και επειδή στο κανάλι μας υπάρχουν και άλλα βίντεο σχετικά με το θέμα που μόλις ασχοληθήκαμε, σας προτείνω να δείτε μερικά. Οι σύνδεσμοί τους βρίσκονται από κάτω στην περιγραφή.